Αγαπημένοι μου, γεια σας. Την Κυριακή, 28 Ιανουαρίου 2024, ξεκινά νέο γκρουπ στη Σχολή Αϊζοίας. Ένας κύκλος 40 μαθημάτων, 40 υπέροχων μαθημάτων αυτογνωσίας που θα πραγματοποιούνται σε 2 συναντήσεις το μήνα. Ακολουθεί μια περιληπτική περιγραφή του πρώτου εξαμήνου στη Σχολή Αϊζοίας για να λάβετε μια πιο συγκεκριμένη εικόνα. Τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο του 2024 θα ξεκινήσουμε με 2 εξαιρετικά μαθήματα ενεργοποίησης του 12ήλικου DNA που θα περιλαμβάνουν δυναμικές μοιήσεις και πνευματική διδασκαλία που πρώτη φορά θα δοθεί στο ευρύ κοινό με αποκαλύψεις που θα σας αφήσουν άφωνους και θα σας δώσουν μια νέα διευρυμένη οπτική ζωής, μια ολοφώτινη οπτική καρδιάς και ανώτερης διάνοιας. Το Μάρτιο θα συνεχίσουμε με τις 9 ιερές ενδυναμώσεις του γενετικού κώδικα που περιλαμβάνουν ειδικούς συντονισμούς με κώδικες DNA οι οποίοι λειτουργούν ως ένας ενσωματωμένος χάρτης ανόδου στην πνευματική κλίμακα αλλά και ένας φωτεινός χάρτης εξόδου από το σπήλαιο και το λαβύρινθο της ζωής. Η έξοδος όμως από το σπήλαιο και την εσωτερική σκιά δεν σταματάει εδώ. Τον Απρίλιο ακολουθούν 7 ειδικοί αναβαθμοί από τα σκοτάδια του υποσυνείδητου, 7 δηλαδή αναβαθμίσεις από το σκοτεινό και υγρό σπήλαιο των συναισθημάτων μας προς την ελευθερία και το αληθινό φως. Μετά από τις 7 αναβαθμίσεις του σπηλαίου θα αναρριχηθούμε στο υπέρλαμπρο φως του ηλιακού ανθρώπου και εκεί, στο μάθημα του Μαΐου, θα λάβουμε 7 ηλιακούς αναβαθμούς στα ενεργειακά μας κέντρα που θα μας εξυψώσουν, θα φωτίσουν την άβρα μας και θα μας προετοιμάσουν καταλήλως για τα ελληνικά μυστήρια της Αϊζοίας που θα πραγματοποιηθούν στους Δελφούς στις 21 Ιουνίου κατά το θερινό ηλιοστάσιο. Και αυτό που περιγράψαμε είναι μόνο η αρχή της πορείας μας στη Σχολή Αϊζοίας, που στην πραγματικότητα αποτελεί μια μεγάλη προετοιμασία για όλα όσα έπονται από το φθινόπωρο του 2024. Τι έπονται? Έπονται μαθήματα διαχείρισης των μπλοκαρισμάτων της προσωπικότητας, μαθήματα αυτοκυριαρχίας στην καθημερινότητά μας, μαθήματα αυθονίας και άφθαρτου πλούτου, μαθήματα τροφής με φως και φωτεινής διατροφής, μαθήματα ανώτερων σχέσεων σε ερωτικό επίπεδο αλλά και σε όλα τα επίπεδα, μαθήματα ιερής σεξουαλικότητας, μαθήματα εγκοίμησης και ονειρικής συνείδησης αναβάθμισης του εαυτού κατά τη διάρκεια του ύπνου μας, μαθήματα θεουργίας και υψηλής θεουργίας, μαθήματα σύνδεσης με το Θεό εαυτό μας μέσω πνευματικών, κβαντικών τεχνολογιών και άλλα πολλά ρητά και άρρητα. Ένας κύκλος λοιπόν 40 μαθημάτων που εγγυόμαστε ότι θα σας αλλάξει για πάντα τη ζωή και θα σας βοηθήσει να κατακτήσετε τις πιο υψηλές κορυφές που έχετε ποτέ ονειρευτεί. Σας προσκαλούμε λοιπόν όλους να συμμετέχετε σε ένα από τα πιο φωτεινά μονοπάτια αυτογνωσίας και αυτοκυριαρχίας μέσα από μια μυστηριακή ολοφώτινη διαδρομή πνευματικής και βιολογικής ανύψωσης. Δηλώστε τη συμμετοχή σας με δωρεάν εγγραφή. Να επισημάνω πως μετά το νέο γκρουπ τον Ιανουάριο του 2024 θα αργήσει πολύ να ξαναξεκινήσει άλλο γκρουπ Αϊζοίας λόγω πληρότητας των τμήματων μας. Τώρα λοιπόν είναι η ευκαιρία, τώρα είναι η στιγμή. Μην αναβάλεις, μπες και ακολούθησε το κάλεσμα της καρδιάς σου με αγάπη, εμπιστοσύνη και αφοβία. Και όλα τα άλλα, ας τα πάνω μας. Σας περιμένουμε όλους στη ζεστή αγκαλιά της Σχολής Αϊζοίας.